στο τελευταίο live. Wait. What? Το βλέπεις? Τόσο το έκανε. Γιατί βγήκες? Έτσι. Μ' ακούς, ρε? Όχι, δεν ακούω, με. Τι έγινε? Τι έγινε, ρε? Επειδή σου έκανε... Όχι. Επειδή σου έκανε το τέτοιο, ρε. Δεν ξέρω. Ναι ρε φίλε, το έφτιαξα. Εγώ. Μπρο, λέω να το φτιάξουμε εμείς. Μπορώ να το φτιάξω. Μοιάζει, μπαίνω τώρα να του καταστρέψω το σπίτι. Λοιπόν, γεια σας παιδιά στο κανάλι Alex Pro νούμερο 1 και σήμερα θα δούμε την αντίδραση του Δημήτρη όταν θα μπει στο σερβερ και θα δει το νέο του σπίτι. Έλα Δημήτρη, μ' ακούς? Ναι, έλα, σ' ακούω. Λοιπόν, γιατί έκλεισες μικρόφωνο, τι έγινε? Τίποτα, απλώς σου έχω μια έκπληξη στο σερβερ μας. Είπα δεν θέλω να ξαναμπω στο σερβερ μας. Αλέξανδρε, δεν θέλω. Μπες, θα δεις. Θα σου αρέσει. Να φανταστώ, μου κάνεις ένα σπίτι από λάσπη. Τα ίδια είναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχεις τα shader σου? Ναι, τα έχω βάλει. Οκ. Έλα πίσω. Γιατί όμως με είπες να τα βάλω, τι ήθελες? Τίποτα. Μια ερώτηση, εκείνη η καμινάδα, μπορεί να μην το βλέπω. Είναι καμινάδα εκεί που βγαίνει καπνός, campfire? Όχι. Περίμενε. What the fuck? Περιμένε λίγο. Τι είναι αυτό εκεί? Έλα από εδώ. Από εδώ έρχομαι. Εδώ πέρα είναι Wait. το δρομάκι. What? Περίμενε λίγο. Λέει, άμα γράφει πάνω αυτή την ταμπέλα που νομίζω θα τρελαθώ. Δεν θα άμα τη γράφει αυτή την ταμπέλα. Stupid house. Ναι! Άλεξ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα μπρο, τίποτα. Πάνε πέρα. Μην κάτσεις και έκανες όλο αυτό για μένα. Ναι. Μπρο, είναι πανέμορφο. Κάτσε. Αυτό εκεί πέρα είναι νερό. Πού? Κάτω από το δέντρο. Ναι. Πώς το κατάφερες αυτό να το κάνεις? Έχεις και Εκεί πέρα τα έχεις όλα όμορφα. Chest, ναι. Έχω και το... Πάνω τι έχει? Πάνω. 3 chest, ένα crafting table. Έχεις και αυτόν εδώ τον τυπά. Αυτόν εδώ το... Never gonna teach you up. Αυτόν. Never let you down. Τέλος πάντων. Πραγματικά είναι πανέμορφο, να είσαι καλά. Ευχαριστώ που όλο αυτό έκατσες να το κάνεις. Και μια ερώτηση τώρα. Όντως, γιατί έκλεισες πριν mic? Βγάζω βίντεο και ήθελα να βγάλω βίντεο την αντίδρασή σου. Γεια σου παιδιά! Αρχικά. Γεια σε όλους. Μπρο, έχω σκαλώσει. Αρχικά παιδιά, είναι η αληθινή μου αντίδραση 100% και θα σας πω γιατί. Με είχε πει στην αρχή όντως να προετοιμαστώ, γιατί με είχε πει ότι κάτι με ετοιμάζει. Αλλά ρε φίλε, wow, είναι απλά πανέμορφο. Τέλειο. Δεν τα είδα αυτά εδώ. Όχι. Απλά δεν έχεις βάλει... Απλά φοβάμαι μήπως μπει κάποιο κακό mob όπως αράχνη. Δεν μπαίνει, δεν νομίζω να μπει. Εντάξει. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πάρα πολύ για το σπίτι. Είναι πανέμορφο. Σας ευχαριστώ. Τίποτα. Να ξέρεις ότι μια μέρα και εγώ στο δικό μου κανάλι, σε βίντεο, και εγώ θα σου ανταποδώσω αυτή την τίμια προσπάθεια που κατάφερες. Τη φανταστική, θέλω να πω, προσπάθεια που κατάφερες και μου έφτιαξες αυτό εδώ το σπίτι. Μια μέρα θα σου φτιάξω κι εγώ κάτι τέλειο. Λέω να τελειώσω το βίντεο. Ναι, και εγώ έτσι λέω. Ναι. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, μην ξεχάσετε βάλετε ένα like, εγγραφή, κουδουνάκι και bye bye.
Bye bye.